Σήμερα θα δείξω πώς να φτιάχνουμε ένα πρόγραμμα που θα κάνει να μπορείς να μιλάει. Αρχικά έχουμε αυτό εδώ, όπως βλέπετε. Πρώτα απ' όλα πάμε. Θα το έχω και κάτω από το βίντεο να μπορείτε να το κάνετε. Αυτό το κάνετε αντιγραφή επικόλληση από εκεί, χωρίς να γράψετε τίποτα άλλο εσείς. Θα πατήσετε File, Save As και θα γράψετε speaker1 όταν με συγχωρείτε, speaker1.vbs. Το θα πατήσουμε save. Περιμένουμε. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι. Όταν κάνετε διπλό κλικ, όταν κάνετε διπλό κλικ, θα μας εμφανίζει αυτό εδώ. Τώρα θα γράψουμε και γράφουμε το κείμενο μας. Hello my friends. Πατάμε OK και περιμένουμε τώρα να μας πει το μήνυμα. Το ακούσατε, εντάξει, πρέπει να σπίτι, έχω τον κώδικα κάτω από το βίντεο. Θα μπορούσα να το κάνω αυτά. Γεια σας.